Ζήτα και θα σου δοθεί, παιδιά. Ζητήστε, μην φοβάστε να ζητήσετε ούτε από το Θεό, ούτε από το σύμπαν, ούτε από τον άνθρωπό σας. Μην φοβάστε να ζητήσετε τίποτα. Αξίζετε και αξίζουμε όλοι τα πάντα. Υπάρχει αυθονία στο σύμπαν, όλοι έχουμε αυθονία συναισθημάτων. Δεν γίνεται ένας άνθρωπος να στερηθεί τα συναισθήματά του. Εντάξει, υπάρχει φόβος, εγωισμός που μας κρατάνε πίσω, εντάξει, και καλούμαστε να απελευθερωθούμε από αυτά. Ωραία, τι κάνω για να βλέπω όλα τα βίντεο σου, φοβερή λίγη. Παντρεμένη 50 χρόνια με τον άλλον. Δεν έχει καμία υποχρέωση να μου καλύψει τις ανάγκες μου. Εγώ του λέω ποια είναι η ανάγκη μου, αν θέλει μου την καλύπτει. Αν δεν θέλει, έχει δικαίωμα να μην μου την καλύψει. Απλά όταν εμένα αυτή η ανάγκη μου είναι πάρα πολύ ψηλά, εντάξει, τότε χρειάζεται να δω τι θα κάνω. Θα μείνω εδώ ή θα πάω αλλού να πάω να καλύψω την ανάγκη μου. Αλλά και πάλι δεν είναι έτσι τόσο απλό. Εντάξει, γιατί αυτό που ήθελα να σας πω, ότι η ψυχή, το μοναδικό συναίσθημα που μπορεί να νιώσει είναι η αγάπη. Όλα τα υπόλοιπα συναισθήματα είναι από τα 3 πρώτα τσάκρα, είναι πρώτο, δεύτερο, τρίτο τσάκρα. Τα 3 πρώτα τσάκρας μου εκφράζουν τα υπόλοιπα συναισθήματά μου. Όταν λοιπόν εγώ λέω ότι έχω ανάγκη να νιώσω έλξη και πάθος και χρειάζονται αυτά τα πράγματα, σημαίνει ότι είμαι υποκινούμενη από αυτά τα 3 πρώτα τσάκρας μου. Τα 3 πρώτα τσάκρας, πρώτο, δεύτερο, τρίτο, με κρατάνε μπλοκαρισμένο και κινούμε μέσα από τα πάθη μου, με κρατάνε κάτω στη μήτρα της προσωπικότητας, με κρατάνε στο εγώ, αυτό που λέγαμε για τις δίδυμες φλόγες πριν, για να δείτε ότι όλα συνδέονται. Όταν αρχίσω και δουλεύω πνευματικά και ανέβω στο 4ο τσάκρα, στο 5ο και στο 6ο και στο 7ο, πηγαίνω και πλησιάζω την ψυχή μου. Νιώθω άλλα πράγματα, θέλω άλλα πράγματα, έχω άλλες ανάγκες, φεύγω από αυτά. Αγάπη, ναι. Αυτή είναι η ανιδιοτελής αγάπη. Αυτό ακριβώς που λες. Είναι αγάπη χωρίς όρια, άνευ όρων, και θες το καλό του άλλου. Και σημαίνει ότι έχεις, και αν είχες και κάποιο εσωτερικό θυμό ή κάτι που μπορεί να σε πλήγωσε, δείχνει ότι το έχεις απελευθερώσει, δεν το έχεις κρατήσει. Γιατί όλα τα αρνητικά συναισθήματα που κρατάμε για τους άλλους ανθρώπους, έχουμε πει ότι είναι δηλητήριο για εμάς, δεν είναι για τους άλλους ανθρώπους. Αν εγώ είμαι θυμωμένη με έναν άλλον άνθρωπο ή με έναν πρώην μου, εγώ θα σιγοβράζω στο ζουμί μου, ο άλλος δεν θα έχει καμία σχέση με αυτό. Η ψυχή, το μοναδικό συναίσθημα που μπορεί να νιώσει είναι η αγάπη. Το αντίθετο της αγάπης είναι ο φόβος. Και το αντίθετο της αγάπης είναι ο φόβος. Ο φόβος ουσιαστικά, όπου υπάρχει φόβος, υπάρχει έλλειψη αγάπης. Άλλο ο φόβος, άλλο οι φοβίες. Πρέπει και οι δύο, λέει, να προσπαθούν. Δεν πρέπει τίποτα. Καταρχήν, το πρέπει είναι όρκος. Δεύτερον, κάνε εσύ την αρχή. Μην περιμένετε από τους άλλους, παιδιά. Φύγετε από το να δείχνετε το δάχτυλο. Κάνε εσύ την αρχή. Και αν δεν ικανοποιηθεί η ανάγκη σου, τότε το ξανασυζητάμε. Ο άλλος άνθρωπος μπορεί να έχει ανάγκη αυτή τη στιγμή να τον στηρίξει εσύ. Επίσης, όταν πυροδοτείς κάτι, όταν βάζεις η λεγόμενη φωτιά που λέμε, και ο άλλος μπορεί να κάνει ένα φουν και να φουντώσει η φωτιά. Όχι, να ξεκινήσεις να καλύψεις την ανάγκη σου. Ένα μεγάλο λάθος που κάνουμε στη σχέση είναι ότι περιμένουμε από τους άλλους ανθρώπους, από τον σύντροφό μας, περιμένουμε να μας καλύψει την ανάγκη μας, χωρίς να του έχουμε εκφράσει και την ανάγκη μας. Παιδιά, δουλεύω τώρα με ένα ζευγάρι και είναι εκπληκτικό το πόσο έχουν και οι δύο τις ίδιες ανάγκες και δεν τις είπε ποτέ ένας τον άλλον. Και είναι 30 και χρόνια παντρεμένοι. Είναι εκπληκτικό το πόσο έχουν τις ίδιες ανάγκες. Και επειδή δεν τις εκφράσανε ποτέ, βιώσανε όλους αυτούς τους ακομούς. Μα δεν κάνει τίποτα άλλο, είναι να το ζητάς. Πώς το ζητάς? Του λες, θέλω να κάνεις αυτό, το απαιτείς? Ναι. Αυτό είναι τώρα άλλο μάθημα που χρειάζεται να κάνουμε όταν εκφράζω την ανάγκη μου, να μπορέσει ο άλλος να την ακούσει.